Γεια σε όλους. Σε αυτό το βίντεο θα συζητήσουμε ένα πολύ σοβαρό θέμα που σχετίζεται με το αν ο πλανήτης μας Γη είναι ένας ζωντανός οργανισμός, με θέληση και συνείδηση ή όχι. Μπορεί η Γη να αισθάνεται. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο για να σχηματίσετε μια σταθερή άποψη και μετά αφήστε ένα σχόλιο για να το συζητήσουμε. Ας ξεκινήσουμε. Νομίζω ότι τα ουράνια σώματα όπως οι πλανήτες, τα φεγγάρια, η ύλη ακόμα και οι γαλαξίες κλπ. Είναι ζωντανοί οργανισμοί με τη δική τους θέληση. Ας δώσουμε όμως έμφαση στη Γη. Πιστεύετε ότι είναι ένας ζωντανός οργανισμός με τη δική του θέληση? Η έννοια της γης ως ζωντανού οργανισμού με τη δική του θέληση είναι μια συναρπαστική και φιλοσοφική προοπτική γνωστή ως θεωρία της γείας. Προτάθηκε από τον James Lovelock τη δεκαετία του 1970. Η θεωρία της γείας προτείνει ότι η Γη λειτουργεί ως ένας ενιαίος ζωντανός οργανισμός, με όλα τα συστατικά της να συνδέονται μεταξύ τους και να συνεργάζονται για να διατηρήσουν συνθήκες κατάλληλες για ζωή. Από επιστημονική άποψη, η Γη είναι σίγουρα ζωντανή με την έννοια ότι υποστηρίζει μια τεράστια ποικιλία μορφών ζωής και συντηρεί πολύπλοκα οικοσυστήματα. Ωστόσο, το αν έχει συνειδητή βούληση ή πρόθεση είναι θέμα ερμηνείας και απαιτεί συζήτηση. Μερικοί υποστηρικτές της θεωρίας της Γείας υποστηρίζουν ότι τα συστήματα της Γης παρουσιάζουν χαρακτηριστικά αυτορύθμισης και ομοιόστασης, υπονοώντας ένα είδος συλλογικής βούλησης για διατήρηση της σταθερότητας και της ισορροπίας. Επισημαίνουν φαινόμενα όπως η ρύθμιση της ατμοσφαιρικής σύνθεσης και θερμοκρασίας, ο κύκλος των θρεπτικών ουσιών και οι μηχανισμοί ανάδρασης μεταξύ των ζωντανών οργανισμών και του περιβάλλοντός τους ως απόδειξη της νοημοσύνης της Γης. Από την άλλη πλευρά, οι σκεπτικιστές υποστηρίζουν ότι η απόδοση συνείδησης ή πρόθεσης στη Γη είναι ανθρωπομορφισμός, εφαρμόζοντας ανθρώπινα χαρακτηριστικά σε μη ανθρώπινες οντότητες. Προτείνουν ότι, ενώ η Γη μπορεί να παρουσιάζει περίπλοκα μοτίβα και διαδικασίες, αυτά μπορούν να εξηγηθούν από φυσικούς νόμους και εξελικτικές διαδικασίες και όχι από μια εγγενή βούληση. Τελικά, το αν η Γη έχει θέληση είναι θέμα ερμηνείας και φιλοσοφικής προοπτικής. Ενώ η θεωρία της Γείας προσφέρει έναν συναρπαστικό τρόπο για την ενοιολόγηση της διασύνδεσης της ζωής στον πλανήτη μας, παραμένει μια υπόθεση που απαιτεί περαιτέρω εξερεύνηση και συζήτηση. Άρα οι σκεπτικιστές πιστεύουν ότι μόνο οι ανθρώπινες οντότητες έχουν συνείδηση. Οι σκεπτικιστές δεν πιστεύουν απαραίτητα ότι μόνο οι ανθρώπινες οντότητες έχουν συνείδηση, αλλά μάλλον συχνά προσεγγίζουν το ζήτημα της συνείδησης με μια πιο προσεκτική και εμπειρική προοπτική. Ο σκεπτικισμός, σε αυτό το πλαίσιο, αναφέρεται σε μια μεθοδολογική προσέγγιση που επιδιώκει να αξιολογήσει κριτικά ισχυρισμούς και αποδεικτικά στοιχεία, ιδιαίτερα σε τομείς όπου μπορεί να υπάρχει έλλειψη εμπειρικών δεδομένων ή όπου οι αξιώσεις φτάνουν στα όρια της εικασίας ή της μεταφυσικής. Στο πεδίο της συνείδησης, οι σκεπτικιστές μπορεί να αναγνωρίσουν ότι οι άνθρωποι διαθέτουν μια υποκειμενική εμπειρία συνείδησης, που υποστηρίζεται από παρατηρήσιμες συμπεριφορές, εγκεφαλική δραστηριότητα και νευροεπιστημονική έρευνα. Ωστόσο, μπορεί να προσεγγίσουν τους ισχυρισμούς συνείδησης σε μη ανθρώπινες οντότητες, όπως τα ζώα ή ακόμα και τα φυσικά φαινόμενα στη Γη, με σκεπτικισμό, εκτός εάν υποστηρίζονται από ισχυρά εμπειρικά δεδομένα. Είναι σημαντικό να σημειωθεί ότι η μελέτη της συνείδησης είναι ένα σύνθετο και διεπιστημονικό θέμα που περιλαμβάνει τη φιλοσοφία, τη ψυχολογία, την νευροεπιστήμη και άλλους κλάδους. Ενώ υπάρχει συνεχή συζήτηση για τη φύση της συνείδησης και τις πιθανές εκδηλώσεις της σε μη ανθρώπινες οντότητες, ο σκεπτικισμός χρησιμεύει ως πολύτιμο εργαλείο για την αυστηρή αξιολόγηση των ισχυρισμών και την προώθηση της κατανόησής μας με βάση στοιχεία και αιτιολογημένη έρευνα. Λαμβάνοντας την οπτική γωνία των σκεπτικιστών, που προσεγγίζουν την έννοια της Γης που έχει δική της βούληση, με προσοχή και εμπειρικό έλεγχο, ποια επιχειρήματα μπορούν να προβληθούν? Έλλειψη εμπειρικών αποδεικτικών στοιχείων. Ενώ η Γη αναμφισβήτητα εμφανίζει πολύπλοκα συστήματα και διαδικασίες, δεν υπάρχουν εμπειρικά στοιχεία που να υποδηλώνουν ότι διαθέτει συνείδηση ή θέληση με τον ίδιο τρόπο που έχουν οι άνθρωποι. Η συνείδηση, όπως βιώνεται από τους ανθρώπους, περιλαμβάνει υποκειμενική επίγνωση και σκοπιμότητα, που είναι δύσκολο να εφαρμοστούν σε μια πλανητική κλίμακα χωρίς ανθρωπομορφοποίηση. Νατουραλιστικές εξηγήσεις, οι συμπεριφορές και τα φαινόμενα που αποδίδονται στη Γη, όπως η ρύθμιση των οικοσυστημάτων και του κλίματος, μπορούν συχνά να εξηγηθούν από φυσικούς νόμους και εξελικτικές διαδικασίες. Για παράδειγμα, το κλιματικό σύστημα της Γης λειτουργεί σύμφωνα με φυσικές αρχές όπως η θερμοδυναμική και η δυναμική των ρευστών και όχι επιδεικνύοντας συνειδητή λήψη αποφάσεων. Η αρχή του Occam Razor,
Από φιλοσοφική άποψη, η αρχή του Occam Razor προτείνει ότι οι απλούστερες εξηγήσεις θα πρέπει να προτιμώνται έναντι των πιο περίπλοκων όταν εξηγούνται διάφορα φαινόμενα. Η άποψη ότι η Γη έχει συνειδητή βούληση προσθέτει περιττή πολυπλοκότητα στην κατανόησή μας για τις πλανητικές διεργασίες όταν αρκούν οι πιο απλοϊκές νατουραλιστικές εξηγήσεις. Ενώ οι υποστηρικτές της θεωρίας της Γαίας παρουσιάζουν συναρπαστικές ιδέες για τη διασύνδεση των συστημάτων της Γης και τη δυνατότητα αυτορύθμισης, οι σκεπτικιστές παραμένουν επιφυλακτικοί σχετικά με την απόδοση συνείδησης ή πρόθεσης στον ίδιο τον πλανήτη μας. Υποστηρίζουν ότι απαιτείται περαιτέρω επιστημονική έρευνα και εμπειρικά δεδομένα για να εμβαθύνουμε στην κατανόηση της σύνθετης δυναμικής της Γης χωρίς να καταφεύγουμε σε ανθρωπομορφισμό ή μεταφυσικές εικασίες. Λαμβάνοντας υπόψη την προοπτική του James Lovelock και των υποστηρικτών της θεωρίας της Γαίας, που βλέπουν τη Γη ως ζωντανό οργανισμό με τη δική του βούληση, ποια επιχειρήματα μπορούν να παρουσιαστούν? Σταθερότητα και αυτορύθμιση. Η θεωρία της Γαίας προτείνει ότι τα συστήματα της Γης παρουσιάζουν αξιοσημείωτο βαθμό αυτορύθμισης και σταθερότητας, διατηρώντας συνθήκες κατάλληλες για ζωή σε διάφορα γεωλογικά χρονικά διαστήματα. Για παράδειγμα, η ρύθμιση της ατμοσφαιρικής σύνθεσης, της θερμοκρασίας και του pH των ωκεανών θεωρούνται απόδειξη της ικανότητας της Γης να ρυθμίζει ενεργά το περιβάλλον της για να υποστηρίξει τη ζωή. Μηχανισμοί ανάδρασης. Τα οικοσυστήματα της Γης χαρακτηρίζονται από πολύπλοκους βρόγχους ανάδρασης, όπου οι αλλαγές σε ένα μέρος του συστήματος μπορεί να έχουν σημαντικές επιδράσεις σε ολόκληρο το σύνολο. Οι υποστηρικτές της θεωρίας της Γαίας υποστηρίζουν ότι αυτοί οι μηχανισμοί ανάδρασης χρησιμεύουν για τη σταθεροποίηση του περιβάλλοντος της Γης και τη διατήρηση της ισορροπίας, υποδηλώνοντας μια μορφή ευφυΐας, η σκόπιμη συμπεριφορά. Αναδυόμενες ιδιότητες. Η θεωρία της Γαίας βλέπει τη Γη ως κάτι περισσότερο από το άθροισμα των μερών της, δίνοντας έμφαση στις αναδυόμενες ιδιότητες που προκύπτουν από τις αλληλεπιδράσεις μεταξύ των ζωντανών οργανισμών και του περιβάλλοντος τους. Από αυτή την άποψη, η Γη μπορεί να θεωρηθεί ως μια ενιαία, αυτορυθμιζόμενη οντότητα που παρουσιάζει ιδιότητες ζωής, όπως προσαρμογή και απόκριση σε εξωτερικά ερεθίσματα. Εξελικτική προοπτική. Η θεωρία της Γαίας ερμηνεύει την ιστορία της Γης ως μια διαδικασία συνεξέλιξης μεταξύ της ζωής και του ίδιου του πλανήτη. Η ζωή δεν έχει απλώς προσαρμοστεί στις συνθήκες της Γης, αλλά έχει διαμορφώσει και μεταμορφώσει ενεργά τον πλανήτη με τρόπους που υποστηρίζουν τη δική του ύπαρξη. Αυτή η αμοιβαία σχέση μεταξύ ζωής και Γης υποδηλώνει μια μορφή αμοιβαίας επιρροής και συμβίωσης. Ολιστική άποψη. Η θεωρία της Γαίας ενθαρρύνει μια ολιστική θεώρηση της Γης ως ένα διασυνδεδεμένο και αλληλοεξαρτώμενο σύστημα, τονίζοντας τη σημασία της αναγνώρισης της εγγενούς αξίας όλων των ζωντανών όντων και της ανάγκης για υπεύθυνη διαχείριση του πλανήτη. Βλέποντας τη Γη ως ζωντανό οργανισμό με τη δική του θέληση, οι υποστηρικτές της θεωρίας της Γαίας υποστηρίζουν μια βαθύτερη κατανόηση της σχέσης μας με τον φυσικό κόσμο και τη σημασία της διατήρησης της ισορροπίας και της ακεραιότητάς του. Συνολικά, οι υποστηρικτές της θεωρίας της Γαίας υποστηρίζουν μια αντισυμβατική και ολιστική προοπτική για τη Γη ως ζωντανό οργανισμό με τη δική του θέληση, καλώντας μας να επανεξετάσουμε τη θέση μας μέσα στον ιστό της ζωής καθώς και τη διασύνδεση όλων των ζωντανών όντων στον πλανήτη μας. Εσείς τι πιστεύετε? Έχετε διαμορφώσει άποψη μετά τα όσα υπόθηκαν? Πείτε την ελεύθερα στα σχόλια και ας το συζητήσουμε. Εντάξει, λοιπόν, είμαι ο Λάζαρος από Ελλάδα, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Αν ναι, κάντε ένα like ή μια κοινοποίηση και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Μείνετε ασφαλείς!